Γεια σας, με λένε Μαρία και μαζί με την φίλη μου την Ιωάννα αποφασίσαμε να δημιουργήσουμε ένα site το οποίο να ανταποκρίνεται στις ανάγκες των φοιτητών, οι οποίοι ψάχνουν έναν τρόπο και φθηνό και διασκεδαστικό για να περάσουν το βράδυ τους στην Αθήνα. Το site μας λέγεται Athens Τσιριμπίμ Τσιριμπόμ, όπως βλέπετε. Αυτή είναι η αρχική του σελίδα. Θέλαμε ένα site το οποίο να έχει πολλαπλά κριτήρια για search. Π.χ. όπως βλέπετε εδώ πέρα, αν κλικάρουμε πάνω στο bars, βλέπουμε εδώ τις κατηγορίες, μπορούμε να επιλέξουμε bars by area, bars by music, bars by price και γενικά αυτός είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καταλήξει κάποιος σε μια επιλογή που προτιμά, γιατί συνήθως δεν του δίνεται η επιλογή να ψάξει ανάλογα με τη μουσική ή ανάλογα με την τιμή. Όπως βλέπουμε, κλικάρουμε εδώ πέρα και μας βγάζει περιοχές στις οποίες μπορούμε να βρούμε μαγαζιά που ίσως μας ενδιαφέρουν. Εδώ, ανάλογα με τη μουσική, βλέπουμε διάφορες κατηγορίες μουσικής. Και εδώ θα έχει μία λίστα η οποία θα ξεκινάει με τα μαγαζιά από αυτά που έχουν χαμηλότερες τιμές και θα προχωράει σε αυτά με τις υψηλότερες. Τώρα, λόγω περιορισμένου χρόνου δεν έχουμε μπορέσει να εισάγουμε πολλά μαγαζιά στη βάση δεδομένων μας και είναι ακόμα σε πρωταρχικό στάδιο το site. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε μια κατηγορία What's New in Town. Εδώ θα παρουσιάζονται διάφορα events και διάφορα parties που οργανώνονται σε διάφορα σημεία και μαγαζιά της Αθήνας. Επίσης, θα μπορούμε να ανεβάζουμε άρθρα εμείς ως ιδιοκτήτες του site σχετικά με διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν με τη νυχτερινή ζωή στην Αθήνα. Και επίσης θα συνεργαζόμαστε και με διάφορα μαγαζιά τα οποία ίσως να θέλουν να αποστάρουν κάποια δικά τους άρθρα στο συγκεκριμένο κομμάτι του site. Εδώ βλέπουμε το Blogspot, το οποίο συγκεντρώνει διάφορες πληροφορίες, φωτογραφίες βλέπουμε, χάρτη της Αθήνας, για τα events, μαγαζιά, διάφορα άρθρα. Παρακάτω έχουμε βάλει ένα τομέα ο οποίος λέγεται About Us. Εκεί ο χρήστης θα μπορεί να αναπτύξει μια πιο προσωπική σχέση με μας που έχουμε δημιουργήσει το site, έτσι αυτόματα γίνεται πιο φιλική η διεπαφή, ο χρήστης γνωρίζει τους δημιουργούς, έτσι αισθάνεται πιο κοντά, πιο φιλικά, αισθάνεται ότι ανήκει σε μια κοινότητα. Και επίσης του δίνεται η δυνατότητα να επικοινωνήσει μαζί μας για οτιδήποτε μπορεί να θέλει, για κάποια απορία, ίσως για κάτι το οποίο έχει εντοπίσει ότι λείπει από το site, το δικό μας, κάποια βελτίωση ίσως που εμείς δεν έχουμε παρατηρήσει, και να επισημάνει γενικά οτιδήποτε μπορεί να θέλει. Και εδώ βλέπουμε κάποιες βοηθητικές λειτουργίες και υπηρεσίες. Υπάρχει φυσικά και η επιλογή login, άμα θέλει ο χρήστης να δημιουργήσει το δικό του λογαριασμό, έτσι ώστε να μπορεί να μιλάει και με άλλους χρήστες, να κάνει σχόλια. Αργότερα, όπως το σκεφτόμαστε, θα υπάρχει μια επιλογή στο μενού που θα είναι σαν τύπου chatroom, όπου οι χρήστες θα μπορούν να ανεβάζουν φωτογραφίες, να ανεβάζουν δικά τους άρθρα. Θα είναι γενικά ένας διαδραστικός χώρος, ο οποίος θα μπορούν να κάνουν ό,τι θέλουν. Δεν έχει δημιουργηθεί βέβαια ακόμα, όπως προείπα, διότι δεν είχαμε τον κατάλληλο χρόνο που θέλαμε, αλλά στο μέλλον ελπίζουμε ότι θα βελτιωθεί το site και θα το φέρουμε ακριβώς στα πλαίσια στα οποία θέλουμε να είναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας, ελπίζουμε να επισκεφτείτε το site μας, να σας αρέσει όταν φτάσει ειδικά στην τελική του μορφή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ιωάννα και Μαρία.